Εσύ είσαι. Θα βρω τον πελά μου, Ντάντε. Θα μ' ακούσει κανείς. Μακάρι να ήθελε να μ' ακούσει κάποιος. Εκτός από σένα. Άσε με. Το ξέρω. Δεν θα έπρεπε να μ' αρέσει η μουσική. Όχι μουσική! Όχι μουσική! Αλλά ο προπροπάπους μου, ο μπαμπάς της Κόκο, ήταν ο μεγαλύτερος μουσικός όλων των εποχών. Μπαμπά! Ο Ερνέστο Δελακρούζ. Μια μέρα πήρε την κιθάρα του και έφυγε για πάντα. Και έτσι η οικογένειά μου μισεί τη μουσική. Προπροπάπου μου, κανείς τους δεν με καταλαβαίνει. Εγώ ζω για να παίζω μουσική. Ποιος είναι εκεί? Συγγνώμη. Μα τι συμβαίνει? Μάλλον ονειρεύομαι. Μήπως ενοχλώ? Φέτος. Καλώς ήρθατε στη χώρα των προγόνων. Ντάντε, περίμενε! Μείνε μαζί μου, αγόρι μου. Δεν είναι όνειρο, λοιπόν. Υπάρχετε όλοι κάπου εκεί. Οι υπάλληλοι του τμήματος επανένωσης οικογενειών είναι στη διάθεσή σας. Προσοχή, κυκλοφορεί ζωντανό αγόρι. Μιγέλ, τι κάνεις εδώ? Είμαστε οικογένεια, Μίχο. Από τους δημιουργούς των Toy Story και ψάχνοντας την Dory. Το ξέρω τον προπροπάπου σου. Έλα, θα σε πάω. Είμαστε κομμάτι. Τι κάνεις? Περπατάω σαν σκελετός. Όχι, δεν περπατάμε έτσι σκελετή. Αφού έτσι περπατάς. Όχι, βέβαια. Των προγόνων μας. Όταν δεν υπάρχει κανείς να σε θυμάται στον κόσμο των ζωντανών, εξαφανίζεσαι και από αυτόν. Αλλά εσύ μπορείς να τα αλλάξεις αυτό. Πρέπει να βρω τον προπροπάπου μου. Ο χρόνος του τελειώνει την Ανατολή. Γιατί μετά τι θα γίνει? Θα μείνεις εδώ για πάντα. Τι? Η Disney και η Pixar παρουσιάζουν. Είμαι θαυμαστής σας. Ποτέ να μην ξεχάσεις πόσο σ' αγαπάει η οικογένειά σου. Σχεδόν ξημέρωσε. Κανείς δεν μπορεί να αρνηθεί το πεπρωμένο του. Είμαι αλλεργικός στους σκύλους. Μα ο Ντάντε δεν έχει καθόλου τρίχες. Και εγώ δεν έχω μύτη. Αλλά για κοίτα αυτό. Κόκο. Σύντομα στους κινηματογράφους.